Καλημέρα κύριε Γιουρτίδη, τι κάνετε? Καλημέρα σας. Πολύ καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές σας. Θα έλεγα καλά, αν και με λυπεί ιδιαίτερα το γεγονός που άκουσα τώρα τον κύριο Γιαννακίδη, γιατί ο Εύρος είναι η γενέτειρά μου. Άρα έχετε εικόνα. Για το δάσος. Το δάσος της Δαδιάς είναι κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό δεν κινδυνεύει ακόμη, αλλά έχουν καταστραφεί 30.000 στρέμματα. Ναι, το παρακολουθώ, αλλά θα τα κουμπίσει. Εάν δεν σταματήσει εκεί, δεν είναι πάρα πολύ μακριά. Δυστυχώς. Δεν είναι πολύ μακριά, δηλαδή οι αποστάσεις δεν είναι πολύ μακριά η Λευκή με τη Δαδιά. Να κάνει να σταματήσει. Ο Περιφερειάρχης τα ξέρει καλύτερα, παρακολουθεί τα γεγονότα και ελπίζω να σταματήσει εκεί. Ούτως ή άλλως είναι πολύ λυπηρό με αυτές τις φωτιές που συμβαίνουν. Φωτιές παντού, όπως το είπατε και εσείς. Είναι πολύ λυπηρό ότι ξεκινάνε και από ανθρώπινο χέρι. Αμέλεια. Από αμέλεια. Εκεί είναι αμέλεια. Αλλού, ας πούμε, όπως στην Γλυφάδα, δεν μπορεί να φανταστεί κάποιος άλλος κάτι διαφορετικό από τον εμπρισμό με 2 εστίες τα μεσάνυχτα. Εκείνο είναι εγκληματικό. Άλλο έγκλημα. Αυτό, αλλά είναι το ανθρώπινο χέρι το οποίο καταστρέφει την ίδια του τη φύση. Και δεν ξέρω αν αυτό πλέον είναι η καταστροφή και του πολιτισμού μας, ότι εμείς ήδη καταστρέφουμε το περιβάλλον το οποίο μας φιλοξενεί. Έτσι. Αυτοκτονούμε. Είμαστε αυτόχειρες. Είμαστε αυτόχειρες. Στο βιβλίο σας στο Συμπολέτ, το οποίο σήμερα κάνουμε δώρο και σε 3 ακροατές, υπάρχει ένα αίσθημα, έτσι, μια αισιοδοξία που βγαίνει. Τι σημαίνει Συμπολέτ, ο τίτλος? Συμπολέτ. Το Συμπολέτ είναι ένα σύνθημα. Είναι δανεισμένο από την Παλαιά Διαθήκη. Από τους Κριτές, από το 10ο κεφάλαιο. Οι έννοιες που αποδίδονται στη λέξη Συμπολέτ και προέρχεται, είναι παράφραση του Σιβολέτ, είναι πολλές. Σημαίνει ρεύμα ποταμού, στάχη, βάρος, κοινά χαρακτηριστικά, σύνθημα. Στην προκειμένη περίπτωση στο βιβλίο χρησιμοποιείται σαν σύνθημα και εννοεί λόγω τιμής είμαι δικό σου. Ναι, τι εννοείται? Ότι είμαι δικό σου. Όπως γράφει και στο πιστόφυλλο, η ζωή μας μπορεί να είναι μια στιγμή και να είναι όλη η ζωή μας μια στιγμή. Είναι πολύ σημαντικό επομένως οι στιγμές αυτές να είναι γεμάτες, να τις ταξιδέψουμε. Ο χρόνος με τις στιγμές του είναι ό,τι πιο πολύτιμο έχει ανάγκη ο άνθρωπος. Και σε αυτή την ανάγκη του χρόνου, δυστυχώς ο άνθρωπος αγκιστρώνεται και τρέχει μαζί με τον χρόνο, προσπαθώντας να ξεπεράσει τα όρια του. Ξέροντας εκ των προτέρων ότι θα ιτηθεί. Ο άνθρωπος πρέπει να συμφιλειωθεί με τον χρόνο και να προσπαθήσει να δικαιολογήσει την επίγεια παρουσία του. Κανένας δεν μας υποσχέθηκε ότι θα μείνουμε σε αυτόν τον κόσμο για πάντα. Ο χρόνος που έχουμε είναι δανεικός. Η ζωή μας είναι νοικιασμένη. Κάποτε θα τελειώσει το επίγειο ταξίδι μας. Και θα πρέπει να πληρώσουμε τον νίκη. Με τις πράξεις μας, με τις στιγμές μας. Μαζί μας θα πάρουμε αυτά που δώσαμε, τις πράξεις μας. Επομένως, οι στιγμές του χρόνου μας πρέπει να είναι γεμάτες κάθε στιγμή. Πρέπει να φωνάξουμε τους ανθρώπους που έχουμε δίπλα μας ότι τους αγαπούμε. Μπορεί ο χρόνος να μην μας ξαναδώσει την ευκαιρία, να μην μας ξαναδώσει τη στιγμή να το πούμε αυτό. Κοίτα, μεγάλη κουβέντα είναι αυτή, κύριε Γιουρτίδη. Ενώ ότι όντως πολλοί από εμάς μπλέκουμε στις υποχρεώσεις, μπλέκουμε στην αρνητική ψυχολογία και ξεχνάμε να απολαμβάνουμε τα απλά καθημερινά πράγματα. Δηλαδή, να ξυπνήσεις ένα πρωί και να πιεις καφέ ή να πάρεις το πρωινό σου με την οικογένειά σου παίζοντας με το παιδί σου. Ναι. Αυτά τα αφήνουμε τα πιο πολλά από αυτά, κατάλαβες. Και πάμε και μπλέκουμε τώρα σε καταστάσεις ανθρωπικές, έτσι είναι. Σε ένα διεθνές κυνήγι, σε ένα συνεχές κυνήγι άγχους. Ακριβώς. Ο άνθρωπος από τη φύση του είναι ατελής ύπαρξη. Κάνει πολλά λάθη, κάνει λάθη. Πρέπει να κάνει προσπάθεια από την οδή του τράγου, από την τραγουδία του Αριστοτέλη, να ανυψωθεί και να φτάσει στην ανθρωποδία. Δυστυχώς δεν μπορεί να τα ξεπεράσει τα πάθη του, την άδεια, την αποστροφή που είναι και οι αιτίες δυστυχίες του ανθρώπου. Εύκολα. Χρειάζεται προσπάθεια. Αυτό έχει να κάνει και με την απληστία του. Διάβαζα πρόσφατα τον Θωκυδίδη, ο οποίος περιέγραφε σε ένα τρομερό έργο του την απληστία του ανθρώπου. Δηλαδή, ακόμη και αν του δώσει τα πάντα, θα θέλει κάτι παραπάνω. Και ίσως αυτό τον οδηγεί στη δυστυχία τελικά, όχι στην ευτυχία. Βεβαίως. Και στην εξέλιξη, βέβαια, αλλά και στην δυστυχία. Έτσι είναι, όπως το λέτε. Ο πόθος είναι μια συνεχής επιθυμία. Ο Σοπενχάουερ έλεγε ότι κάθε επιθυμία είναι μια απογοήτευση που δεν έχει ακόμα αναγνωριστεί. Και κάθε ικανοποίηση είναι μια αναγνωρισμένη απογοήτευση. Επομένως, κάθε επιθυμία η οποία ικανοποιείται δημιουργεί άλλες. Σωστά. Επομένως, πρέπει ο άνθρωπος να είναι συγκρατημένος, να είναι λιτός, σεμνός και να ζει τη ζωή του, να ζει τις στιγμές του. Να είναι γεμάτες, να μην επαναλαμβάνεται ένα παρόν νεκρό.
η ζωή μας εξάλλου μοιάζει με το περπάτημα. Γιατί και στις δύο περιπτώσεις, και στη ζωή και στο περπάτημα, γίνεται ένας αγώνας να μείνουμε όσοι. Και αυτό δεν γίνεται από μόνο του. Χρειάζεται προσπάθεια. Αυτό το αντιλαμβανόμαστε όταν δεν μπορούμε να περπατήσουμε. Ναι, αλλά το περπάτημα, ξέρετε, έχει και στιγμές που τρέχεις, έχει και στιγμές που κάθεσαι να πάρεις και μια ανάσα. Ναι. Τώρα έχω την αίσθηση σε μια παράξενη φάση όπου δεν περπατάμε, τρέχουμε συνέχεια, σταματάμε, ξανατρέχουμε, σταματάμε και αυτό το πράγμα δεν μας οδηγεί πουθενά. Ακριβώς αυτό εννοώ, ότι δεν πρέπει να αγκιστρώνεται ο άνθρωπος από την ανάγκη του χρόνου να κρεμαστεί και να τρέχει. Πρέπει να ελέγχει την κατάσταση. Η ζωή μας είναι μοναδική. Δεν πρέπει να την πετούμε έτσι. Πρέπει να τη ζήσουμε, να τη γεμίσουμε, να την ταξιδέψουμε. Να πούμε στους ανθρώπους που έχουμε δίπλα μας πώς τους αγαπούμε. Όταν θα το θυμηθούμε, θα είναι αργά. Μπορεί να είναι αργά. Ναι, εγώ ξέρω ανθρώπους με τους οποίους κουβεντιάζω και μου λένε δεν πρόλαβα να χαρώ το μεγάλο με το παιδιού μου. Δηλαδή, το θυμάται μικρό και μεγάλο. Δεν θυμάται το ενδιάμεσο. Ναι, δεν μεγάλωσε. Εγώ το γράφω σε κάποιους σημείους και στο συμπολέ για το δικό μου τον πατέρα. Ότι δεν μεγάλωσε μαζί μας. Δεν μας έζησε. Και αυτό είναι το χειρότερο που μπορεί να κάνει κάποιος. Δηλαδή, ξαφνικά είδε παλικάρια του τα παιδιά του. Είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να μας συμβαίνει στους ανθρώπους. Τη ζωή μας πρέπει να τη ζούμε. Και αυτός είναι και ο προορισμός μας. Τα άλλα το κυνήγι που λέτε είναι ίσως, ας πούμε, επειδή δεν μπορούμε να ξεπεράσουμε κάποια πράγματα σαν άνθρωποι. Όμως χρειάζεται μια κάποια προσπάθεια. Το αντιλαμβανόμαστε κάποια στιγμή ότι πάμε και κάνουμε την αναδρομή μας. Και λέμε τώρα τι έγινε, τι έκανα, τι πέρασα από αυτή τη ζωή, τι άφησα, τι ακούμπησα σε αυτούς που μένουν πίσω. Μεγάλη κουβέντα. Γιατί όντως τελικά όταν ένας άνθρωπος κλείνει αυτόν τον κύκλο της ζωής, το θέμα είναι τι έχει αφήσει πίσω, η παρακαταθήκη. Αν έχει αφήσει πίσω ένα συνεχές τρέξιμο και τίποτα άλλο, δεν το θυμάται κανείς με τα πόδια. Ναι, είναι άδεια η ζωή. Είναι οι στιγμές του. Και αυτό, ξαναγυρνάμε πάλι στις στιγμές. Οι στιγμές είναι άδεια. Οι στιγμές του είναι άδειες. Δυστυχώς. Δεν έχει κάνει τίποτα στη ζωή του. Τώρα με την κρίση, κύριε Κιουρτίδη, επειδή ένας συγγραφέας εμπνέεται και από τις συζητήσεις, από τις εμπειρίες του, από τις κουβέντες του με ανθρώπους γύρω του, βλέπετε έναν κόσμο, επειδή έχετε και μια θέση ευθύνης σε μεγάλη τράπεζα, βλέπετε τον κόσμο γύρω μουδιασμένο. Είναι μουδιασμένος. Ναι. Δυστυχώς το πρόβλημα δεν είναι μόνο δικό. Καταλαβαίνω ότι πρέπει να αρχίζει να γυρνάει στα βασικά, το να μπορεί να απολαμβάνει λίγο τις στιγμές. Γιατί τώρα αυτό που μας ένοιαζε ήταν να απολαύσουμε την απόκτηση αγαθών και την προβολή των αγαθών αυτών προς τα έξω. Δηλαδή, τι πήγα και διαμάξει, να με δει και η γειτονιά όμως, έτσι, ναι. Πρέπει να ζήσουμε τη ζωή μας. Και τα προβλήματα που έχουμε δυστυχώς δεν είναι μόνο εγγενή της Ελλάδας, είναι και συστημικά που έρχονται απ' έξω. Όταν είσαι αδύναμος, κάθε αέρας που φυσάει σου δημιουργεί πρόβλημα. Ελπίζω κάποια στιγμή να καταφέρουμε να ελέγξουμε τα πρωτογενή ελλείμματα, τις δαπάνες και τα έσοδα και να έρθουμε στα ίσα να αρχίσουμε να ελέγχουμε την κατάσταση. Γιατί είναι λυπηρό να μας χρεβάζουν όλοι αυτοί που κάποια στιγμή δεν μπόρεσαν να περάσουν από πάνω μας. Όλοι αυτοί που δεν είναι και καλύτεροι μας, έτσι, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, δεν μπορώ να δέχομαι χλευασμούς εναντίον του ελληνικού λαού από την Φιλανδία, ας πούμε. Ναι. Ξέρουμε το ρόλο της στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τι σχέση τέλος πάντων είχε και με άλλες ιδεολογίες. Ποιοι είναι οι Φιλανδοί, οι Γερμανοί, να μην πούμε και για άλλους. Όλοι αυτοί δηλαδή, στους οποίους ουσιαστικά η Ελλάδα έχει προτάξει τα στήθη της. Σταμάτησε το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εδώ στην Ελλάδα. Σταμάτησαν όλα. Καλά, εντάξει, με τους Αγγλέζους ήμασταν σύμμαχοι, αλλά μας έχουν και αυτοί στην μπούκα. Αυτοί τους έχουν όλους για αυτήσιμο. Όλους τους έχουν απικία ούτως ή άλλους. Μάλιστα. Κύριε Κιουρτίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Και εγώ σας ευχαριστώ, την καλημέρα μου σε εσάς και τους ακροατές σας. Να είστε καλά.